Αυτός είναι. Ο Στεπάν ήρθε. Στεπάν, είμαι πολύ χαρούμενη. Γεια σου τώρα. Πέρασαν ήδη 3 χρόνια, Ναι, 3 χρόνια. Τη μέρα που με πιάσανε, ερχόμουν σε εσάς. Σε περιμέναμε. Ναι. Όσο περνούσε η ώρα, η καρδιά μου έσφυγε όλο ένα και πιο πολύ. Δεν τολμούσαμε να κοιταχτούμε στα μάτια. Χρειάστηκε να αλλάξουμε διαμέρισμα. Για ακόμη μια φορά. Το γνωρίζω. Ναι. Εκεί, πώς ήτανε. Εκεί, στο κάτω. Στο κάτω. Προπαιδεύσαμε. Ναι. Ήταν μεγάλη χαρά μας. Όταν μάθαμε πως κατάφερες να φτάσεις. Στην Ελβετία. Μπράβο. Και η Ελβετία κάτω είναι. Τι. Εκεί τουλάχιστον είναι ελεύθερη. Και η ελευθερία κάτω είναι. Όσο υπάρχει ακόμη και ένας άνθρωπος δούλος πάνω στη γη. Ναι. Στεπάν, είμαστε χαρούμενοι που το κόμμα σε στείλει εδώ. Έπρεπε να με στείλει, Νικό. Πνιγόμουν να δράσω. Θα το σκοτώσουμε, έτσι δεν είναι. Έτσι είναι. Να το σκοτώσουμε το Δήμιο. Είσαι ο αρχηγός. Θα σε υπακούσω. Δεν χρειάζονται υποσχέσεις, Στεπάν. Εδώ είμαστε όλοι αδέρφοι. Όλοι αδέρφια. Χρειάζεται όμως πειθαρχία. Στο κάτω το κατάλαβα καλά. Το Σοσιαλιστικό Επαναστατικό Κόμμα έχει ανάγκη από πειθαρχία. Μόνο έτσι θα σκοτώσουμε τον Μεγάλο Δούκα. Και θα συντρίψουμε την τυραννία. Κάψε. Στεπάν. Ναι. Το ταξίδι σε κούρασε. Ποτέ δεν νιώθω κουρασμένος. Όλα έτοιμα. Ναι. Εδώ και 1 μήνα. 2 από τους συντρόφους παρακολουθούν τις κινήσεις του Μεγάλου Δούκα. Η τώρα συγκέντρωσε όλο το απαραίτητο υλικό. Η προκήρυξη, έτοιμη. Η προκήρυξη. Ναι. Εδώ και 1 μήνα. Όλη η Ρωσία θα μάθει πως ο Μεγάλος Δούκας Σέργιος σκοτώθηκε από βόμβα της οργάνωσης μάχης του Σοσιαλιστικού Επαναστατικού Κόμματος με σκοπό την απελευθέρωση του ρωσικού λαού. Και η αυτοκρατορική αυλή θα μάθει και αυτή με τη σειρά της πως είμαστε αποφασισμένοι να συνεχίσουμε την τρομοκρατία μέχρι να επιστρέψει η γη στα χέρια του λαού της. Ναι! Ναι, Στεπάνα, όλα είναι. Η μεγάλη στιγμή πλησιάζει. Εγώ τι πρέπει να κάνω. Προς το παρόν θα βοηθήσεις την τώρα. Ο Σβάιτσερ που αντικαθιστάς δούλευε μαζί της. Σκοτώθηκε. Ναι. Πώς. Ατύχημα. Μετά, τι θα κάνω. Μετά πρέπει να είσαι έτοιμος, σε περίπτωση ανάγκης, να μας αντικαταστήσεις και να διατηρήσεις την επαφή με την Κεντρική Επιτροπή. Ποιοι είναι οι σύντροφοι μας. Τον Μπάβελ το γνώρισε στην Ελβετία. Δεν ξέρεις τον Γιάννη. Ποιο Γιάννη. Τον Καλιάλη. Το λέμε και ποιητή. Ποιητή. Αυτό δεν είναι όνομα για επαναστάτη, Ο είναι. Γιάννη πιστεύει το αντίθετο. Λέει πως η ποίηση είναι τέχνη επαναστατική. Μόνο η βόμβα είναι επαναστατική. Τώρα, μια βόμβα είναι καλή να την έχει στον αέρα αυτό το σπίτι. Μία όχι. Θα προκαλούσε όμως μεγάλη ζημιά. Πιστεύεις πως μπορώ να σε βοηθήσω. Ναι. Πρέπει μόνο να προσέχει. Μην σπάσει ο σωλήνας της βόμβας. Για να σπάσει. Έτσι σκοτώθηκε ο Σβάιτσερ. Γιατί γελάς. Γελάω. Ναι. Μου συμβαίνει καμιά φορά τώρα. Άρα, αν μια βόμβα είναι καλή να την έχει στον αέρα αυτό το σπίτι, πόσες χρειάζονται για όλη τη Μόσχα. Είσαι τρελός, τι θες να πεις. Τίποτα. Ο Γιάννη. Δεν είναι το ίδιο χτύπημα, περίμενε. Ο Γιάννη έχει το δικό του σήμα. Διασκεδάζει αλλάζοντάς. Γιάννε, κάπου εδώ Στεπάν. Που αντικαθιστά το Σβάιτσερ. Πώς ήρθες, αδερφέ. Γεια σου. Όλα καλά, Γιάννη. Ναι. Μελέτησες τη διαδρομή από το παλάτι στο θέατρο. Μπορώ και να τη σχεδιάσω. Μπορείς να αναγνωρίσεις την άμαξα. Ναι.
Την παρατήρησα πολύ προσεκτικά. 2 φορές. Μπορώ να την αναγνωρίσω ανάμεσα σε 1000 άλλες. Σημείωσα κάθε της λεπτομέρεια. Για παράδειγμα, ένα τζάμι του αριστερού της φαναχείου είναι ραγισμένο. Και χαφιάδες. Βόμβα. Ένα σωρό. Είμαστε όμως φίλοι, μέχρι και τσιγάρα μου χωράζουν. Ο Πάβελ επιβεβαίωσε τις πληροφορίες. Αυτή την εβδομάδα, ο μεγάλος Δούκας θα πάει στο θέατρο. Σήμερα, ο Πάβελ θα αφήσει σημείωμα στο θηρορείο για το ποια μέρα ακριβώς είμαστε πολύ τυχεροί. Πέρασα 2 μήνες, παρατηρώντας τους μικροπολιτές. Και παραπάνω από 1 μήνα στο δωμάτιό μου, οι συνάδελφοί μου δεν είχαν την παραμικρή υποψία. Καταφερτζής μεγάλος λέγανε, θα πουλούσε τα άλογα του Τσάρου. Και προσπαθούσαν με τη σειρά τους να μιμηθούν αυτό που έκανα. Και... Τώρα... Είσαι πολύ όμορφη. Όμορφη. Αν ήμουν θα χαιρόμουν, δεν πρέπει να το σκέφτομαι. Γιατί? Στα μάτια σου κάτι πάντα έχει λείψει. Να είσαι χαρούμενη. Περήφανη, η ομορφιά υπάρχει. Η χαρά υπάρχει. Τώρα, σε τόπους γαλήνιους και... Νομίζω χάνουμε τον χρόνο μας. Ναι. Να ειδοποιήσουμε το θηρορό. Τώρα, θες να πας? Ναι. Μην ξεχάσεις το Φιλοδόρη. Μετά θα σε βοηθήσει ο Γιάννεκ να βάλετε τα υλικά στο δωμάτιο. Ανενκό. Θέλω να ρίξω την βόμβα εγώ. Αυτός που θα τη ρίξει έχει διοριστεί. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό για μένα. Όχι. Σε παρακαλώ. Όχι. Σε παρακαλώ. Όχι. Ο κανόνας είναι κανόνας και είναι σκληρός. Ούτε καν εγώ δεν τη ρίχνω, μένω εδώ. Και ποιος θα ρίξει την βόμβα? Εγώ! Εσύ. Παράξενο σου φαίνεται. Δεν με πιστεύεσαι. Χρειάζεται εμπειρία. Εμπειρία. Ξέρεις καλά πως τη βόμβα τη ρίχνω μια φορά. Κανείς δεν έχει ρίξει δεύτερη. Θέλει χέρι σταθερό. Κοίτα. Πιστεύεις πως θα τρέμει? Τι νομίζεις? Θα έχω μπροστά μου το μεγάλο τύρανο και θα διστάσω? Έστω κι αν το χέρι μου τρέμει, ξέρω τον τρόπο για να σκοτώσω τον μεγάλο Δούκα στα σίγουρα. Δηλαδή, Θα ριχτώ κάτω από τα πόδια των αλόγων. όχι. Θα προσπαθήσεις να ξεφύγεις. Η οργάνωση σε χρειάζεται. Εντάξει, Άνεγκοθ. Θα υπακούσω. Λοιπόν, Είναι τιμή. Μεγάλη τιμή για μένα και θα σταθώ αντάξιός της. όση ώρα ο Γιάννεκ θα περιμένει την άμαξα, ώστε πάνε στον δρόμο, θα περάσει κάτω από τα παράθυρά μας, σαν να μην συμβαίνει τίποτα και θα κάνεις το σήμα. Εγώ και η Ντόρα θα είμαστε εδώ, για να ρίξουμε τις προκηρύξεις. Και με λίγη τύχη, ο μεγάλος Δούκας θα πέσει νεκρός. Εγώ θα το σκοτώσω! Πόσο χαρούμενος θα είμαι αν πετύχω! Ο μεγάλος Δούκας δεν είναι τίποτα! Πρώτα. Να χτυπήσουμε ακόμα πιο ψηλά! Πρώτα το μεγάλο Δούκα. Αν αποτύχω, Ανεγκόθ, θα κάνω ό,τι κάνουν οι Ιάπωνες. Δηλαδή, Οι Ιάπωνες τον πόλεμο δεν παραδίνονταν ποτέ. Αυτοκτονούσαν. όχι. Να μην σκέφτεσαι την αυτοκτονία. Και τι να σκέφτομαι. Την επόμενη επίθεση. Είσαι μαχητής, Γιάννεκ, σε χρειαζόμαστε. Για να αυτοκτονήσει κανείς, πρέπει να αγαπά πολύ τον εαυτό του. Ο αληθινός επαναστάτης δεν μπορεί να έχει τέτοιου είδους αγάπη. Ο αληθινός επαναστάτης. Γιατί μου φέρεις έτσι? Τι σου έχω κάνει? Δεν μου αρέσουν αυτοί που γίνονται επαναστάτες επειδή πλήττουν. Στεφάν, Ναι. Εγώ είμαι σκληρός, το ξέρω. Απλά για μένα το μίσος δεν είναι παιχνίδι. Δεν είμαστε εδώ για να θαυμάσουμε τους εαυτούς μας. Είμαστε εδώ για να πετύχουμε. Γιατί με προσβάλλεις? Ποιος σου είπε ότι η πλήξη με έκανε επαναστάτη? Δεν ξέρω. Σ' αρέσει να αλλάζεις τα συνθηματικά, κάνεις τον Μητροπολιτή, μας απαγγείλεις τύπους. Τώρα λες για αυτοκτονία. Πώς να σου έχουμε εμπιστοσύνη? Δεν με γνωρίζεις. Δεν με γνωρίζεις, αδελφέ. Αγαπώ τη ζωή. Δεν πλήττω ποτέ. Έγινα επαναστάτης γιατί αγαπώ τη ζωή. Και εγώ αγαπώ τη δικαιοσύνη, που είναι πάνω από τη ζωή. Καθένας αγαπά τη δικαιοσύνη όπως θέλει. Είναι χρέος μας να καταλάβουμε ότι είμαστε διαφορετικοί. Και όσο μπορούμε να μην αρνιόμαστε την αγάπη προς τον άλλον. Αυτό δεν γίνεται. Τότε τι θες ανάμεσά μας? Είμαι εδώ για να σκοτώσω έναν άνθρωπο. Δεν είμαι εδώ ούτε για να τον αγαπήσω, ούτε για να θαυμάσω τη διαφορετικότητά του. Μα δεν θα το κάνεις μόνος σου, ούτε για το τίποτα. Θα είσαι μαζί μας και θα το κάνεις στο όνομα του ρωσικού λαού. Αυτός είναι ο μόνος λόγος της πράξης. Ο λόγος της πράξης μου δόθηκε όταν ήμουν στο κάτω, ρε. 3 χρόνια πριν. Τον έχω δώσει το λόγο μου. Μέσα σε μια νύφα τον έδωσα. Διαρκεί για πάντα, εντάξει. Δεν θα έρχεσαι λοιπόν εδώ πέρα. Στεφάν, αρκετά. Ξεχνάτε. Ξεχνάτε πως είμαστε αδέρφοι. Το ξεχνάτε. Μαχητές είμαστε. Ενωμένοι με σκοπό την πάταξη των τυράννων.
και την απελευθέρωση της χώρας. Ζούμε μαζί. Σκοτώνουμε μαζί. Τίποτα δεν μπορεί να μας χωρίσει. Έλα να σου δείξω τα συνθήματα. Αναγκώθ. Δεν είναι τίποτα. Με πρόσβατε. Δεν είναι τίποτα. Ο Στεπάν έχει υποφέρει, θα του μιλήσω εγώ. Τι έγινε? Τίποτα. Τι έγινε? Ακόμα δεν ήρθε και τσακωθήκαμε. Είναι τόσο ψυχρός απέναντί μου. Είναι ψυχρός απέναντι σε όλους. Μόλις πετύχουμε το σκοπό μας θα είναι καλύτερο. Μη στεναχωριέσαι. Στεναχωριέμαι. Έχω ανάγκη. Την αγάπη όλων σας. Άφησα τα πάντα από την οργάνωση. Πώς θα αντέξω όταν και τα αδέρφια μου με αποστρέφονται. Μερικές φορές νομίζω ότι δεν με καταλαβαίνει κανείς. Κάνω λαθός. Όχι. Και σ' αγαπούν τα αδέρφια σου και σε καταλαβαίνω. Ώστε πάνω όμως. Είναι διαφορετικός. Ξέρω τι σκέφτεται. Ο Σβάιτσεκ. Το έχει πει ήδη. Τώρα. Ο Σβάιτσεκ. Πολύ εκεντρικός για να είναι επαναστάτης. Θα ήθελα να εξηγήσω σε όλους πως εγώ δεν είμαι παράξενος. Ίσως με βρίσκω λίγο τρελό ή πολύ αυθόρμητο, όμως πιστεύω στην ιδέα όσο και αυτή. Θέλω να θυσιαστώ όσο και αυτή. Μπορώ κι εγώ να γίνω σιωπηλός, αποτελεσματικός, εχέμηθος, μόνο που η ζωή συνεχίζει να μου φαίνεται υπέροχη. Αγαπώ την ομορφιά, την ευτυχία, γι' αυτό μισώ τον δεσποτισμό, σύμφωνη. Πάνω απ' όλα η επανάσταση. Αλλά η επανάσταση για τη ζωή. Για να δώσουμε μια ευκαιρία στη ζωή, καταλαβαίνεις? Ναι, καταλαβαίνω. Όμως σκορπάμε το θάνατο. Εμείς φτιάχνουμε έναν κόσμο χωρίς φωνιάδες. Επιλέγουμε να είμαστε δολοφόνοι για να ανήκει η γη στα χέρια των αθώων. Και αυτό δεν γίνει. Ξέρεις πολύ καλά πως δεν μπορεί να γίνει. Αν δεν γίνει, ο Στεπάν έχει δίκιο. Και αυτό σημαίνει ότι έχουμε πάψει να πιστεύουμε Γιάννη. στην ομορφιά. Είμαι πιο παλιά από σένα στην οργάνωση και ξέρω ότι τίποτα δεν είναι εύκολο. Εσύ όμως έχεις πίστη. Πίστη. Κάτι που όλοι έχουμε ανάγκη. Μόνο ένας την είχε. Ξέρω. Έχεις τη δύναμη της ψυχής. Και θα παραμερίσεις τα πάντα μέχρι να φτάσεις στο σκοπό. Γιατί ζήτησες να ρίξεις την πρώτη βόμβα? Μπορείς να μιλάς για τρομοκρατική δράση αν δεν παίρνεις μέρος σε αυτήν. Πεθαίνοντας, λέω! Για την ιδέα. Στέκεσαι στο ύψος της. Άλλος δρόμος δεν υπάρχει. Η ζωή μας της ανήκει. Νωρά. Καμιά φορά, νύχτα, στεφογυρνάω στον ύπνο. Με βασανίζει μια σκέψη. Μας έχουν κάνει δολοφόνους. Ύστερα όμως σκέφτομαι το θάνατό μου και η καρδιά μου γαληνεύει, γελάω και ξανακοιμάμαι σαν παιδί. Τι έχεις, γιατί δεν μιλάς? Θέλω να σε βοηθήσω κι άλλο, αλλά... Γιάννη, κάνεις σαν μωρό παιδί από τη στιγμή που πάτησες το πόδι σου εδώ μέσα, το καταλαβαίνεις αυτό το πράγμα. Θα ρίξεις βόμβα σε άνθρωπο αύριο. Βόμβα, το καταλαβαίνεις. Γελάς, ενθουσιάζεσαι, παίζεις εδώ μέσα. Τι κάνεις? Πρέπει να καταλάβεις. Πρέπει να καταλάβεις ότι ένας άνθρωπος είναι ένας άνθρωπος. Μιλάς για το θάνατο, για την απόπειρα. Όλα αυτά είναι εύκολα. Η καρδιά σου θα αντέξει, η καρδιά σου... Αλλά στην πρώτη γραμμή, όταν θα το δεις, μπορεί τα μάτια του να είναι όμορφα. Μπορεί στο μάγουλο του να έχει ένα κόψιμο από το ξηράφι. Μπορεί να έχει μουστάκι και τα μάτια του να είναι σαν κουκουβάγιας και να είναι καφέ και να σε κοιτάει με γοντιά και να είναι ψηλός και να... Και ας σε κοιτάξει εκείνη τη στιγμή
Δεν σκοτώνω έναν άνθρωπο. Σκοτώνω τον δεσποτισμό. Ο θηρορός ήταν. Ο μεγάλος Δούκας θα πάει στο θέατρο, αύριο. Σκόνη θα βγουνε, αστρόσκονοι τώρα ξέρεις, από διάστημα τώρα δεν θα βγουνε, να θάψουνε τώρα, πάει ο Δούκας, από αύριο θα κρύβονται στις τρύπες τους, τώρα, ακούστε δεν θα βρουνε τίποτα, πάνε τα άλογα, πάει η άμαξα, πάνε και φρουρή, πάει και ο δικός τίποτα, δεν θα βρουνε τώρα σε λίγα δευτερόλεπτα, τελειώνει, τώρα δεν θα βρουνε τίποτα, δεν θα ξέρουνε πού να τον βάλουνε τώρα, δεν θα ξέρουνε πού να τον βάλουνε, γόνατα, σάρκες, μερούλι, έχω ακούσει ότι η σπονδυλική στήλη, Στην άμαξα του Μεγάλου Δούκα υπήρχαν παιδιά. Παιδιά. Ναι. Ο ανιψιός και η ανιψιά του Μεγάλου Δούκα. Ο Λουκάς είχε πει πως ήταν μόνος. Ήταν και η Μεγάλη Δούκισσα μας. Υποθέτω είχε πολύ κόσμο για τον ποιητή μας. Ευτυχώς οι χαφιέρες δεν ήταν τίποτα. Δεν μπορούσα να το προβλέψω. Ήταν τα παιδιά! Τα παιδιά! Έχεις αμικρήσει ποτέ σου παιδιά? Αυτό το βαθύ κοίταγμα που έχουν δεν μπόρεσα να το αντέξω. Κι όμως, σε πάλι ένα δευτερόλεπτο πιο πριν όσο η άμαξα πλησίαζε, ήθελα να ορμήσω. Νομίζω μου φάνηκε, ακούγονταν καμπάνες, γελούσα, δεν ξέρω αν ήταν όνειρο, αλλά εκείνη τη στιγμή... Αδέρφια, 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 συγχωρέστε! Δεν είμαι δηλωσάτικο, δεν έκανα πίσω. Γύρισα, ήθελα να αυτοκτονήσω, γύρισα γιατί σας χρωστούσα κάποιες εξηγήσεις, γιατί εσείς είστε οι μόνοι μου κριτές, οι μόνοι που μπορείτε να πείτε αν έχω δίκιο ή άδικο. Εσείς όμως! Εσείς δεν λέτε τίποτα. Πάρτε μια απόφαση, θα υπακούσω στην οργάνωση. Η οργάνωση σου έχει δώσει εντολή. Να σκοτώσεις τον Μεγάλο Δούκα. Αλήθεια είναι. Δεν μου είπε όμως να σκοτώσω τα παιδιά. Ο Γιάννεκ έχει δίκιο. Δεν είχαμε προβλέψει κάτι τέτοιο. Έπρεπε να υπακούσει. Την ευθύνη απέναντι στην οργάνωση την έχω εγώ. Έπρεπε τα πάντα να έχουν προβλεφθεί,
ώστε κανείς να μην διστάσει απέναντι στο καθήκον του. Τώρα πρέπει να αποφασίσουμε. Ή θα εγκαταλείψουμε τελείως αυτή την ευκαιρία, ή ο Γιάννη θα πάρει τη διαταγή να περιμένει στην έξοδο του θεάτρου. Τώρα, τι λες? Θα είχα διστάσει. Όπως ο Γιάννη. Γι' αυτό πώς θα μπορούσα να υποδείξω στους άλλους να κάνουν κάτι που εγώ θα δίσταζα να κάνω. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτή η απόφαση. 2 μήνες παρακολούθηση του Μεγάλου Δούκα πάνε χαμένη για πάντα. Ο Νίκος είναι λυθή για το τίποτα. Ο Κυριάκος κρεμάστηκε για το τίποτα. Και τώρα λέτε ότι πρέπει να ξαναρχίσουμε. Δηλαδή ζητάτε κι άλλες ατέλειωτες εβδομάδες γεμάτες ένταση και κάθε είδους πανουργίες μέχρι και άμα. Ξαναβρούμε την κατάλληλη ευκαιρία, είστε τρελοί! Ξέρεις καλά πως ο Μεγάλος Δούκας θα ξαναπάει στο θέατρο σε 2 μέρες. 2 μέρες και τη δεύτερη θα συλληφθούμε. Σήκω! Περίμενε! Στεπάν, εσύ θα μπορούσες με τα μάτια ανοιχτά να πυροβολήσεις εξ επαφής ένα παιδί. Ναι. Αν το διέταζε οργάνωση θα μπορούσα. Τότε γιατί κλείνεις τα μάτια σου? Εγώ Ναι. Εσύ. έκλεισα τα μάτια. Το έκανα για να μπορέσω να φανταστώ την κατάσταση και να απαντήσω έχοντας πλήρη επίγνωση της συνθήκης. Άνοιξε τα μάτια σου και κατάλαβα ότι η οργάνωση θα χάνει και τη δύναμη και την επιρροή της. Αν έστω και για μια στιγμή ανεχόταν να χάνονται παιδιά από βόμβες. Οι φλακείς που λες δεν αντέχονται τώρα, αλήθεια. Την ημέρα που θα αποφασίσουμε να ξεχάσουμε τα παιδιά, τότε θα γίνουμε πραγματικοί κύριοι του κόσμου και θα δούμε την επανάσταση να διαβαίνει. Τώρα ξύπνα! Την ημέρα αυτή η ανθρωπότητα ολόκληρη θα μισήσει την επανάσταση. Τι σημασία έχει? Αν εμείς την αγαπάμε δυνατά, θα την επιβάλλουμε στην ανθρωπότητα. Και θα την απαλλάξουμε και από τον εαυτό και από τα δεσμά της. Κι αν ο κόσμος ολόκληρος απορρίπτει την επανάσταση, κι αν ο λαός για τον οποίο εσύ αγωνίζεσαι δεν θέλει τα παιδιά του να σκοτώνονται, τι θα κάνουμε τότε? Θα το χτυπήσουμε κι αυτό? Ναι. Μέχρι να καταλάβει. Εγώ αγαπώ αυτό Η το αγάπη λαό. δεν έχει τέτοιο πρόσωπο. Ποιος το λέει? Εγώ. Εσύ είσαι γυναίκα. Και η ιδέα σου για την αγάπη είναι φιλική. Ξέρω όμως τι σημαίνει ντροπή. Ντροπή. Μια φορά είναι στην ντροπή. Και αυτό από όλα τα άλλο. Ήταν με μαστίγωνα. Ξέρεις τι σημαίνει μαστίγωμα? Η Μαριάννα ήταν δίπλα μου. Αυτοκτόνησα σε ένδειξη διαμαρτυρίας. Εγώ έζησα. Γιατί λοιπόν τώρα είμαι αισθάνομαι ντροπή? Στεπάν, εδώ όλοι σε αγαπάνε και σε σέβονται. Όμως όσα δίκαια κι αν έχεις, δεν μπορούμε να σε αφήσουμε να λες πως όλα επιτρέπονται. Εκατοντάδες αδέρφια μας έδωσαν τη ζωή τους. Για να μάθουμε πως κάτι τέτοιο δεν ισχύει. Ό,τι εξυπηρετεί την υπόθεσή μας δεν απαγορεύεται. Στεπάν, θα ξεχάσουμε ό,τι είπες. Σκεπτόμενοι όσα έχεις κάνει για μας και μαζί με μας, ένα πράγμα να θυμάσαι τώρα. Πρέπει να αποφασίσουμε αν θα ρίξουμε τη βόμβα σε αυτά τα 2 παιδιά ή όχι. Παιδιά. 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 Αυτή η λέξη είναι στο στόμα σας συνέχεια. Δεν καταλαβαίνετε τίποτα. Επειδή ο Γιάννεκ δεν έριξε τη βόμβα σε αυτά τα 2 παιδιά, χιλιάδες άλλα παιδιά του ρωσικού λαού θα πεθάνουν τα επόμενα χρόνια από την πείνα. Έχετε δει παιδιά να πεθαίνουν από την πείνα? Εγώ είδα. Ο θάνατος από βόμβα είναι τουλάχιστον ευχάριστο θέαμα μπροστά σε κάτι τέτοιο. Ο θάνατος... Φυσικά ο Γιάννεκ δεν έχει δει τίποτα τώρα, παρά μόνο τα 2 πιστά σκυλιά του Δούκα. Δεν είστε άνθρωποι. Πες! Ζείτε μονάχα για μια στιγμή, ωραία! Επιλέξτε τη φιλανθρωπία και παλέψτε ενάντια στο μικρό κακό της κάθε μέρας. Αλλά μην μιλάτε για επανάσταση που θέλει να εξαλειψεί όλα τα δεινά. Ο θάνατος... Στεπάν, των ανιψιών του Μεγάλου Δούκα δεν θα γλιτώσει κανένα παιδί από το λοιμό. Ακόμα και μέσα στην καταστροφή υπάρχει μια τάξη. Υπάρχουνε όρια. Όρια δεν υπάρχουνε! Ξέρετε ποια είναι η αλήθεια? Δεν πιστεύετε στην επανάσταση. Δεν την πιστεύετε καθόλου. Αν την πιστεύετε, αν ήσασταν πεπισμένοι ότι μόνο έτσι ο άνθρωπος, απαλλαγμένος από τους θεούς, από τους αφέντες του, θα υψώσει προς τον ουρανό το πρόσωπο των αληθινών θεών, δεν θα σας σταματούσε αυτός ο θάνατος. Θα είχατε όλα τα δίκαια με το μέρος σας. Και αν σας σταματάει αυτός ο θάνατος, είναι γιατί δεν πιστεύετε σε μια τέτοια δικαιοσύνη. Δεν πιστεύετε στην επανάσταση. Στεφάν! Ντρέπομαι για τον εαυτό μου, αλλά δεν πρόκειται να σε αφήσω να συνεχίσεις. Δέχτηκα να σκοτώσω για να γκρεμίσω τον δεσποτισμό. Πίσω από αυτά που
Σημασία έχει να αποδοθεί η δικαιοσύνη, έστω από δολοφόνους. Εσύ και εγώ δεν είμαστε τίποτα. Είμαστε κάτι. Και το ξέρεις καλά, γιατί ακόμα και σήμερα μιλάς στο όνομα της περηφάνειας. Αυτό είναι δικό μου θέμα. Η περηφάνεια των ανθρώπων, η αδικία που βιώνουν ο ξεσηκωμός τους. Οι άνθρωποι δεν ζουν μονάχα με δικαιοσύνη. Όταν τους κλέβουν το ψωμί, με τι θα ζήσουν? Με δικαιοσύνη και αθωότητα. Αθωότητα. Μπορεί και να τη γνώριζα κάποτε. Επέλεξα όμως να την ξεχάσω. Και προσπαθώ να την ξεχάσω και χιλιάδες άλλοι άνθρωποι. Ίσως τότε αποκτήσει την πραγματική της σημασία, Γιάννη. Πρέπει να είναι κανείς σίγουρος πως θα έρθει η μέρα. Πώς αλλιώς θα μπορέσει να αρνηθεί κάθε τι που κάνει τη ζωή υποφερτή. Εγώ είμαι σίγουρος. Δεν μπορείς να είσαι. Για να δούμε ποιος από τους δυο μας έχει δίκιο, θα χρειαστεί η θυσία 3 γενεών, εκατοντάδες πόλεμοι, αμέτρητες επαναστάσεις. Και όταν πια αυτή η βροχή από αίμα θα έχει και ποτίσει τη γη, εγώ και εσύ θα είμαστε στάχτιστοι πάνω από καιρό. Θα έρθουν άλλοι μετά από εμάς. Θα είναι τα αδέρφια μας. Τους χαιρετήσω. Άλλοι θα έρθουν. Εγώ όμως αγαπώ αυτούς που ζουν σήμερα. Στην ίδια κοινωνία. Και αυτούς μονάχα χαιρετίζω. Και αυτούς αγωνίζομαι και δίνω τη ζωή μου. Όσο για τη μακρινή σου πολιτεία, που δεν ξέρω καν αν θα υπάρξει. Δεν πρόκειται ούτε στιγμή να κάνω τα αδέρφια μου περισσότερο δυστυχισμένα από ό,τι είναι. Αρνούμε να εντείνω τη σημερινή αδικία στο όνομα μιας μελλοντικής δικαιοσύνης. Να μιλήσω ειλικρινά. Ο φόνος των 2 παιδιών πάει κόντρα στην αξιοπρέπεια. Και αν κάποια στιγμή στη ζωή μου η αξιοπρέπεια χωριστεί από την Επανάσταση, εγώ θα την εγκαταλείψω. Η αξιοπρέπεια είναι μια πολυτέλεια για αυτούς που έχουν άμαξες, Γιάννη. Όχι. Όχι. Είναι το ίστατο αγαθό του φτωχού. Είναι συστατικό στοιχείο της Επανάστασης. Πεθαίνουμε για αυτούς. Για χάρη της αξιοπρέπειας μας δόθηκες κάποτε στο όνομα αυτής, μιλάς ακόμα και σήμερα. Φούλαστο! Γιατί? Φούλαστο! Γιατί να το φουλώσω? Σε άφησα να λες ότι δεν πιστεύω στην Επανάσταση. Αυτό σημαίνει ότι πήγα να σκοτώσω τον μεγάλο Δούκα για το τίποτα. Ότι είμαι ένας κοινός δολοφόνος. Σε άφησα να τα λες όλα αυτά και δεν σε χτύπησα. Πάμε! Καμιά φορά, αν δεν σκοτώσεις όσους πρέπει, είναι σαν να σκοτώνεις για το τίποτα. Πάμε. Κανείς εδώ δεν συμφωνεί με σένα. Η απόφαση υπάρχει. Υποκλίνομαι λοιπόν. Αλλά θα το ξαναπώ. Η τρομοκρατία δεν έχει ευαίσθητους τους ανθρώπους. Είμαστε δολοφόνοι. Το επιλέξαμε. Εγώ επέλεξα να μαθώσω. Επέλεξα να μην θριαμβεύσω φόνους πάνω στη γη. Αρκετά. Η οργάνωση αποφάσισε. Ο θάνατος αυτών των 2 παιδιών είναι ανώφερος. Ξαναρχίζουμε την παρακολούθηση σε 2 μέρες. Άνεργο. Τώρα! Γιατί δεν μοίρασε? Τι να πω? Είσαι καλά τώρα? Τώρα είμαι μαζί σας και είμαι ευτυχισμένος. Μεγάλη ευτυχία. Κι όμως είναι. Δεν συμφωνείς? Σύμφωνη. Αλλά γιατί είσαι θλιμμένος? 2 μέρες πριν, το πρόσωπο σου έλαβε. Ήταν σαν να πηγαίνει σε μια μεγάλη γιορτή σήμερα. Σήμερα ξέρω, τώρα είχες δίκιο. Α, είχα δίκιο. Δεν είναι τόσο απλό. Πίστευα ότι είναι εύκολο να σκοτώσεις. Ότι αρκούσε το θάρρος και η ιδέα. Αλλά δεν είμαι τόσο δυνατός. Και έχω πια μάθει ότι μέσα στο μίσος δεν υπάρχει ευτυχία.
Μέσα μας φωλιάζει μόνο ο φόνος, Δώρα. Η δειλία, η αδικία και το κακό. Πρέπει να το σκοτώσω, αλλά αυτή τη φορά θα φτάσω πέρα από το μίσος. Δεν υπάρχει τίποτα πέρα από το μίσος. Υπάρχει η αγάπη. Η αγάπη, Γιάννη, δεν είναι αυτό που μας χρειάζεται. Εσύ το λες αυτό, εγώ ξέρω τι είναι. Υπάρχει πολύ αίμα. Πολύ βία. Αυτοί που πραγματικά αγαπούν τη δικαιοσύνη δεν έχουν δικαίωμα στην αγάπη. Στέκουν ορθοί. Με τα μάτια ανοιχτά και το κεφάλι ψηλά. Είναι καρδιές περήφανες, ανυπόταχτες. Πώς να δεχτούν την αγάπη που δεν σε αναγκάζει παρά να σκύβεις το κεφάλι. Αγαπάμε όμως. Το λαό μας. Σύμφωνα. Σύμφωνα. Για αυτούς η αγάπη μας δεν έχει όρια. Αλλά κρύβει μέσα της πολύ πόνο. Κοίτα, ζούμε μακριά τους. Χαμένοι στις σκέψεις μας. Κλεισμένοι στα δωμάτια μας. Αυτοί μας αγαπούν. Μας αγαπάτε! Ο λαός σωπαίνει, και η σιωπή του είναι τόσο βαθιά, τόσο απόκοσμη. Μα αυτό δεν είναι τελικά αγάπη. Να δίνεις τα πάντα. Να θυσιάζεις τα πάντα χωρίς καμιά ελπίδα ανταπόδοση. Ίσως. Αλλά αυτό είναι η απόλυτη αγάπη. Η πιο μοναχική αίσθηση της χαράς. Είναι η φλόγα που μου καίει τα σωπικά. Ωστόσο, μερικές φορές αναρωτιέμαι μήπως η αγάπη είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Αν μπορεί να πάψει να είναι ένας μονόλογος και επιτέλους να υπάρχει μια ανταπόκριση, να μπορούσαμε να ταξιδέψουμε. Να ταξιδέψουμε για κάπου μακριά. Μονάχα μία ώρα εγωισμού. Το χωράει αυτό ο νους. Ναι. Αυτό λέγεται τρυφερότητα τώρα. Αγάπη μου. Όλα τα καταλαβαίνεις. Τη γνωρίζω όμως πραγματικά. Μπορείς να αγαπήσεις μαζί με τη δικαιοσύνη και την τρυφερότητα. Πες μου, αγαπάς αυτό το λόγο έτσι αμυνέμενα και τρυφερά ή μέσα από τη φωτιά της εξέλιξης και της ενδείξης. Δεν απαντάς. Και εμένα. Μ' αγαπάς. Με τρυφερότητα. Τώρα τι λες. Κανείς δεν θα σε αγαπήσει ποτέ όσο εγώ. Αυτό το ξέρω. Δεν θα ήταν καλύτερα όμως να μ' αγαπάς όπως όλος ο κόσμος. Δεν είναι όλος ο κόσμος. Και σε αγαπώ μέσα από μένα. Όχι όμως περισσότερο από την οργάνωση ή την δικαιοσύνη. Δεν σας ξεχωρίζω. Εσένα, την οργάνωση και την Ναι, αλλά δικαιοσύνη. λες, μ' αγαπάς με τρυφερότητα, με εγωισμό. Θα μ' αγαπούσες αν δεν ήμουν στην οργάνωση, αν δεν ήμουν δίκαιη, θα μ' αγαπούσες. Πού θες τώρα. Αγάπη μου, πες το. Αν αυτό έχεις στο νου σου και στην καρδιά σου, πες το. Εγώ, η τώρα περιμένω να έρθεις να με πάρεις πέρα. Πέρα από αυτό το δηλητηριασμένο από την αδικιακό σου. Πες το. Σταμάτα. Η καρδιά μου μιλάει μόνο για σένα. Σε λίγο όμως δεν θα πρέπει να τρέμω. Είναι από την κούραση, μην δίνεις σημασία. Ούτε αυτό θα μπορούσα να πω. Σε αγαπώ με την ίδια αγάπη χωρίς να ξεχνώ τη δικαιοσύνη και τις φυλακές. Θυμάσαι το καλοκαίρι. Εμείς ζούμε τον αιώνιο χειμώνα. Δεν είμαστε από αυτό το κόσμο. Είμαστε δίκαιοι. Υπάρχει μια ζεστασιά που δεν είναι για μας. Γιάννη! Τέλος. Αντίο, αδερφέ. Γεια σου, Πάνη. Είμαι μαζί σου.
δικαιοσύνη δεν μας αφήνει να πέφτουμε. Έχεις δίκιο. Έχουμε να γκρεμίσουμε μέχρι τέλος σε αυτόν τον κόσμο. Έχουμε να τον ξαναφτιάξουμε από την αρχή. Κι ύστερα. Και ύστερα. Κι ύστερα. Κι ύστερα θα έχουμε δικαίωμα στην αγάπη. Άλλη ζουμά. Θα αγαπιούν τα ίδια μας. Το ίδιο κάνει. Στεφάνη. Το μίσος. Τι. Πρόφερε αυτές τις δύο λέξεις. Το μίσος. Το μίσος. Τις προφέρεις πολύ. Ο Γιάννη της έλεγε πολύ άσχημα. Το ξέρω ότι με περιφρονείς. Είσαι σίγουρη ότι έχεις δίκιο. Αυτό που κάνετε εσείς το παζαρεύετε στο όνομα μιας φυγής αγάπης, ενώ εγώ δεν αγαπώ τίποτα. Και κανέναν. Και ναι, μισώ τους συνανθρώπους μου. Τι να την κάνω την αγάπη τους. Τη γνώρισα στο κάτεργο. Και έκτοτε είναι χαραγμένη πάνω μου. Τι θες να κάνω. Να είμαι ήρεμος και να κρατώ τη βόμβα σαν σταυρό, αυτό θες, δεν μπορώ. Προχώρησα πολύ. Και έμαθα τώρα. Κοίτα. Κοίτα. Αυτά είναι τα σημάδια της αγάπης τους. Με περιφρονείς τώρα. Σας περιφρονεί το μόνο. Και εσένα σ' αγαπώ. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Φταίει το κάτεργο. Τα χρόνια της αγωνίας. Αυτά εδώ. Πού να βρω τη δύναμη να το πείσω. Για μένα το μόνο που μένει είναι η δύναμη του μίσους. Καλύτερα έτσι. Ίσως καλύτερα έτσι. Θα περάσω με Θανος Δούκας.